Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Βλέπετε ότι υλοποιούμε μια επιθυμία σας που έχει διατυπωθεί πάρα πολλές φορές. Αυτή η εκπομπή να ξεκινάει λίγο νωρίτερα την Τρίτη το βράδυ. Συνήθως ξεκινάμε 11.30 το βράδυ, από σήμερα θα ξεκινάμε 11 παρά 4. Όμως δεν είναι μια ωραία βραδιά. Έβλεπα δελτία ειδήσεων σήμερα. Και ένιωσα θυμό, αγανάκτηση, ντροπή. Άκουγα ότι σε ένα μήνα λέει θα συνεδριάσουν όλοι της Ευρωπαϊκής Ένωσης οι 27 χωρίς την Ελλάδα για να αποφασίσουν τι θα πρέπει να κάνουμε εμείς. Εμείς έχουμε γίνει ο αποδιοπομπαίος τράγος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εμείς που χαρακτηριζόμαστε απατεώνες, λαμόγια, ψεύτες, ότι έχουμε κοροϊδέψει το σύμπαν. Και όμως δεν αξίζει σε αυτή τη χώρα αυτή η εικόνα και αυτά τα ονόματα. Όμως εκεί την κατάντησαν κάποιοι. Και χαίρομαι ιδιαίτερα που ξεκίνησε η κουβέντα σήμερα για μια εξεταστική επιτροπή. Ναι. Το αίτημα του κόσμου έξω είναι κάποιοι να πληρώσουν, επιτέλους. Κάποιοι να μπουν φυλακή. Γιατί όχι. Δεν είναι δυνατόν να κοροϊδεύουν τόσο καιρό ολόκληρη την Ευρώπη, εν αγνία μας, ερήμην μας, και ξαφνικά εμείς να καλούμαστε και να πληρώσουμε αυτή την κοροϊδία, αλλά και να περπατάμε και να κυκλοφορούμε με τη στάμπα στην Ευρώπη μιας χώρας απατεώνων. Άκουγα τον κύριο τον Τράγκα που έλεγε ότι ήταν στην Ευρώπη 4 μέρες και ένιωθε ντροπή. Τον περπατούσε και έλεγε ότι είναι Έλληνας. Αυτή η χώρα, κυρίες και κύριοι, αναρωτιέμαι πώς θα μπορούσε να στηριχτεί στα πόδια της. Τι πουλάμε. Τι πουλάμε. Δεν πουλάμε τίποτα πλέον εκτός από ήλιο και θάλασσα. Δυστυχώς. Δεν εξάγουμε τίποτα. Βλέπετε ότι ακόμη και αυτά που θέλουμε να αγοράσουμε πρέπει να τα προπληρώνουμε πλέον, διότι ο χαρακτηρισμός του απατεώνα θα μας ακολουθεί για τα επόμενα χρόνια. Άρα λοιπόν τι πουλάμε? Ήλιο, θάλασσα και τουρισμό. Αλλά υπάρχει κάτι άλλο που θα μπορούσαμε να το πουλήσουμε, αλλά δεν το πουλάμε. Γιατί δεν το πουλάμε? Γιατί φοβόμαστε την Τουρκία. Γιατί θέλουμε να ξυπνήσουμε την Τουρκία. Γιατί μας επιβάλλουν κάποιους κανόνες από την άλλη πλευρά του Αιγαίου, μας επιβάλλουν κάποιους κανόνες οι Αμερικάνοι και δεν πρέπει έναν θησαυρό που έχουμε κάτω από τα πόδια μας να τον αγγίξουμε. Και μιλάω για κυρίες και κύριοι για τον ορυκτό πλούτο της Ελλάδας. Ναι, υπάρχουν περιοχές στην Ελλάδα που έχουν πετρέλαιο. Και όχι μόνο πετρέλαιο. Υπάρχουν περιοχές στην Ελλάδα που έχουν χρυσό, που έχουν ουράνιο, που έχουν και άλλα μέταλλα πολύτιμα, ακόμη και όσμιο. Κι όμως, μέχρι σήμερα μόνο στην Καβάλα έχουμε καταφέρει να στήσουμε μια εξέδρα άντλησης πετρελαίου στον γνωστό Πρίνο, που κι αυτός σιγά σιγά στερεύει. Το θέμα του ορυκτού πλούτου της Ελλάδας και ιδιαίτερα των πετρελαίων είναι ένα θέμα που κατά ένα περίεργο τρόπο το αποσιωπούν όλες οι κυβερνήσεις τα τελευταία χρόνια. Και το αποσιωπούν και οι τηλεοράσεις. Είναι ένα θέμα που δεν πρέπει να το αγγίζουμε. Είναι αυτό που λέμε μια καυτή πατάτα που ο καθένας θέλει να την πετάξει κάποιον άλλον. Όμως αυτό το βράδυ, μετά από μια πολύ μεγάλη δημοσιογραφική έρευνα που κάναμε, θα σας παρουσιάσουμε το θέμα σε όλη την έκταση. Θα σας παρουσιάσουμε απόλυτες εκθέσεις που υπάρχουν και μιλάνε για ύπαρξη αυτού του θησαυρού που θα μπορούσε, δεν ξέρω αν θα μας έσωζε αυτή η ιστορία, αλλά θα μπορούσε να βοηθήσει πάρα πολύ την Ελλάδα οικονομικά. Θα σας παρουσιάσουμε πώς συνδέεται το θέμα αυτό με τις γκρίζες ζώνες που μας έχουν επιβάλει οι Τούρκοι και βεβαίως θα σας παρουσιάσουμε όλες τις τελευταίες ενέργειες των κυβερνήσεων της τελευταίας 20 ετίας που δίναμε από την άλλη πλευρά και σκύβαμε το κεφάλι όταν μας έλεγαν δεν θα κάνετε έρευνες στο τάδε σημείο του Αιγαίου διότι είναι αμφισβητούμενη ζώνη. Δεν θα πάτε εκεί πέρα να ψάξετε διότι θα πάμε εμείς. Και εμείς προχωρούσαμε. Σε όλη αυτή την ιστορία των 35 ετών από τη Χούντα, κυρίες και κύριοι, υπάρχει μόνο μία φωνή που ακούστηκε. Το Ανδρέου Παπανδρέου, το γνωστό βυθίσταται το χώρα. Όταν βγάλανε οι Τούρκοι ένα πλοίο στο Αιγαίο να κάνει έρευνες. Και ο Παπανδρέου, όντας βεβαίως αντιπολίτευση, δεν ήταν πρωθυπουργός, είπε και το περίφημο βυθίσταται το χώρα. Αντέδρασε η ελληνική κυβέρνηση, οι Τούρκοι πήγαν πίσω. Πάμε να δούμε λιγάκι τα θέματα της σημερινής ημέρας, γιατί πραγματικά είναι μια βραδιά ιδιαίτερα αποκαλυπτική. Ελληνικός θησαυρός
κάτω από τα πόδια μας. Πετρέλαιο, ουράνιο, χρυσός και όσμιο. Υπάρχει σωτηρία για την Ελλάδα, αλλά δεν την επιτρέπουν Αμερική και Τουρκία. Υπόγεια λίμνη πετρελαίου στο Καστελόριζο. Τουρκικό θράσος. Έρευνες μέσα σε ελληνικές θάλασσες. Το μεγάλο μυστικό της ελληνικής υποχώρησης στα Ήμια. Απόλυτες εκθέσεις της Αμερικανικής Πρεσβείας Αθηνών με φοβερές αποκαλύψεις. Για πρώτη φορά στη δημοσιότητα επίσημες μυστικές αναφορές για ελληνικά πετρέλαια. Είναι μια μεγάλη έρευνα που την κάναμε το τελευταίο δίμηνο. Με πολλή προσπάθεια. Μπήκαμε σε υπηρεσίες και ελληνικές και ξένες. Βεβαίως, εκεί που συναντήσαμε τείχο είναι ότι έχει σχέση με τις ελληνικές υπηρεσίες, οι οποίες δεν μας δίνανε ούτε μία πληροφορία. Το περίφημο ΙΓΜΕ, κυρίες και κύριοι, έχει επτασφράγει στα κλειστά τις πόρτες του. Διότι βεβαίως δεν πρέπει να αποκαλυφθεί το γεγονός ότι υπάρχουν εκθέσεις, υπάρχουν αναφορές που μιλάνε για ύπαρξη κοιτασμάτων στον ελληνικό χώρο. Εδώ πέρα έχουμε ένα χάρτη της Ελλάδας. Σε λίγο θα σας δείξω τις περιοχές που υπάρχουν αυτά τα κοιτάσματα που λένε. Αλλά να έχετε υπόψη σας ότι ενώ μιλάνε για το Καστελόριζο, θα σας πω τι είναι το Καστελόριζο. Στο Καστελόριζο οι Τούρκοι στείλανε πλοίο, ένα νορβηγικό πλοίο, για να κάνει έρευνα στο Καστελόριζο. Αντιδράσαμε εμείς και η Νορβηγία παρενέβη αν γυρίσει το πλοίο πίσω. Οι Τούρκοι δεν το γυρνάγαν πίσω, το συνόδευε μια τουρκική φρεγάτα. Που στα νερά του Καστελόριζου, όπου υπάρχει εδώ πέρα κάτω. Υπάρχουν κοιτάσματα, εμείς δεν τολμάμε να πλησιάσουμε εκεί πέρα. Δεν τολμάμε να πλησιάσουμε. Και ενώ οι Κύπροι κάνουν κάτι πάρα πολύ θαραλέο και σημαντικό, που και αυτοί εμφανίσανε να έχουν κοιτάσματα στην περιοχή τους, τι κάνανε? Δημιουργήσανε την ανεξάρτητη οικονομική ζώνη της Κύπρου, όπου μπορούν να κάνουν αυτοί έρευνες, αφού ήρθαν σε μια συμφωνία με τους Αιγύπτιους, τους Λιβανέζους και τους Σύριους. Και εκεί πέρα οι Τούρκοι δεν πάνε τίποτα. Όταν ζήτησαν οι Τούρκοι από την Ελλάδα να κάνουμε την ίδια προσπάθεια από κοινού και να δημιουργήσουμε αυτή την ζώνη, την ανεξάρτητη οικονομική ζώνη που μπορούν να γίνουν έρευνες, και το Καστελόριζο μας συνδέει με την Κύπρο, δεν πήγαμε, δεν πήγε η ελληνική κυβέρνηση, διότι βοήθησε τους Τούρκους. Αυτά, κυρίες και κύριοι, με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά είναι εθνικά εγκλήματα. Δεν ξέρω αν θα βγάλει εξεταστική επιτροπή για όσα γίνανε τον τελευταίο καιρό στην οικονομία της Ελλάδας και ποιοι μας καταδίκασαν στην κατάσταση αυτή. Δεν είμαι υπέρ της άποψης να γίνει και μια εξεταστική επιτροπή για το υπέδαφος της Ελλάδας, αν το εκμεταλλευόμαστε ή όχι. Αλλά σήμερα το βράδυ πρέπει να πούμε μερικά πράγματα, γιατί επιτέλους αυτή η ιστορία πρέπει να αποκαλυφθεί. Έχουμε μια συντροφιά κοντά μας που πιστεύω ότι θα έχουμε πολλά να μάθουμε και να ακούσουμε. Είναι άνθρωποι που λίγο πολύ έχουν μια επαφή με το θέμα, αρκετά σημαντική. Να ξεκινήσω από την κυρία της παρέας, από δεξιά. Είναι η κυρία Φωκιανού Τερέζα. Καλησπέρα, κυρία Φωκιανού. Η κυρία Φωκιανού είναι γεωλόγος. Είναι πρώην διευθύντρια της ΔΕΠ. Εκεί, δηλαδή της Δημόσιας Επιχείρησης Πετρελαίου. Διευθύνουσα σύμβουλος. Τι είπατε? Πρόεδρος και διευθύνουσα σύμβουλος. Πρόεδρος και διευθύνουσα σύμβουλος. Αντιλαμβάνεστε πόσο κρίσιμη είναι η παρουσία της σήμερα το βράδυ. Η κυρία Φωκιανού, σαν πρόεδρος και διευθύνουσα σύμβουλος της Δημόσιας Επιχείρησης Πετρελαίου, ξέρει πολλά για το θέμα μας. Την ευχαριστώ θερμά που είναι εδώ πέρα, γιατί ζητήσαμε και από άλλους στον χώρο να έρθουν και απέφυγαν να έρθουν. Δίπλα της είναι ο κύριος Κυριάκος Βελόπουλος. Καλησπέρα, κύριε Βελόπουλε. Έχει γράψει βιβλίο για το θέμα, έχει ασχοληθεί πολύ με το θέμα. Τον ξέρετε, βουλευτής λαός. Με τις περιβόητες εκθέσεις του ΙΓΜΕ που δεν μου ζητάνε και εμένα, αλλά τις πήρα. Μπράβο. Και το λέω δημοσίως, τις πήρα. Εσείς τις πήρατε, εμείς δεν μας το δώσαμε. Εσείς είστε βουλευτής. Όχι, ως δημοσιογράφος πήρα πριν γίνω βουλευτής. Τότε είστε καλύτερος δημοσιογράφος από εμάς. Όχι, δεν είπα. Απλά το ξέρω, μου είπα να έρθω στο ΙΓΜΕ να πάω να της δείξω μια ματιά. Μιλάμε για τόμους, έτσι. Να πάω να ρίξω μια ματιά όποτε θέλω. Δίπλα από τον κύριο Βελόπουλο, ο κύριος Γιώργος Καραμπελιάς. Καλησπέρα, κύριε Καραμπελιά.
Συγγραφέας εκδότης περιοδικού Άρδιν και ένας άνθρωπος που αγωνίζεται για τα θέματα αυτά και τα ξέρει πάρα πολύ καλά. Από την άλλη πλευρά είναι ο κύριος